Εγώ θα πω δύο λόγια ως αφορμή και αφόρμηση μιας πιθανής συζήτησης για το μετά το 1922 και πώς καταρχήν, για να καταλάβουμε το μετά, και τη συγχρονία, το λίγο πριν το μετά, το πώς αντιλήφθηκαν καταρχήν την καταστροφή οι πρωταγωνιστές της. Η μικρασιατική καταστροφή ήταν, πιστεύω θα συμφωνήσουμε όλοι σε αυτό, μια αρχιετυπική εθνική καταστροφή. Και ευλόγως προσδιορίζεται με αυτήν την ελληνοπρεπή λέξη. Αυτό τεκμηριώνεται από μια πλειάδα γραπτών και βεβαίως και προφορικών κειμένων και μαρτυριών. Για παράδειγμα, την 20η Αυγούστου του 1922, ο Ιωάννης Μεταξάς, που έχει πλέον πληροφορηθεί την κατάρρευση του μικρασιατικού μετώπου, γράφει στο προσωπικό του ημερολόγιο, που δημοσιεύτηκε βέβαια 30 χρόνια αργότερα, την προσδιορίζει και χαρακτηρίζει την καταστροφή του 1922 ως φοβερά και ως το τραγικό τέλος της στρατιωτικής ακμής της Ελλάδος. Ο Βίκτορ Δούσμανης, ο οποίος υπήρξε γενικός επιτελάρχης στο Δεύτερο Βαλκανικό Πόλεμο το έτος 1913, χαρακτηρίζει και αυτός ομοίως το τέρμα της εκστρατείας της στρατιάς Μικράς Ασίας ως τρομεράν καταστροφήν. Ο Βίκτορ Δούσμανης έγραψε το 1928. Αντιστοίχως και παρομοίως, ο Κλεάνθης ο Μπουλαλάς, αντιστράτηγος πλέον το 1959 και ίσως ο εμβριθέστερος στρατιωτικός αναλυτής αυτής της εκστρατείας, ο Κλεάνθης ο Μπουλαλάς, ο οποίος το καλοκαίρι του 1922 υπηρετούσε σε επιτελική θέση της πρώτης μεραρχίας στην εξέχουσα του Αφιών Καραχισάρ, χαρακτηρίζει την εθνική συμφορά της Μικράς Ασίας ως το μεγαλύτερο ιστορικό δράμα της ελληνικής φυλής. Και άλλες δύο χαρακτηριστικές κορυφαίες μαρτυρίες είναι εκείνες του Νικολάου Στράτου, ο οποίος στην απολογία του κατά την δίκη των Εξ, αλλά και επακριβώς, με τον ίδιον ακριβώς τρόπο, και ο Νικόλαος Τρικούπης, ο προτελευταίος τραγικός αρχιστράτηγος της Μικράς Ασίας, τις αναμνήσεις του το 1952, Στράτος και Τρικούπης χαρακτηρίζουν την ήττα του 1922 ως το ελληνικό Βατερλό. Αυτοί οι 5 ποιητές εντός εισαγωγικών, τι θέλουν να μας πούν? Ότι αφενός η Ελλάδα, όπως σημειώνει στο ημερολόγιό του ο Ιωάννης Μεταξάς, έχασε, απόλεσε ένα πολύτιμο στρατιωτικό κεφάλαιο, μια μεγάλη και αρκετά ισχυρή πολεμική μηχανή, η οποία είχε δημιουργηθεί με πολύ κόπο και πολλά έξοδα μετά το 1909. Αλλά πάνω απ' όλα η Ελλάδα καταστράφηκε σε ανθρωπιστικό, ο ελληνισμός δηλαδή, αλλά και σε γεωπολιτικό επίπεδο, και στέκομαι στη δεύτερη καταστροφή. Θα λέγαμε ότι έναν περίπου αιώνα μετά την εθνική παλιγγενεσία της, η Ελλάδα ως κράτος δεν κατόρθωσε να δημιουργήσει ένα κράτος μεγάλης κλίμακας, ένα Großstadt, όπως το λέγει ένας Γερμανός ιστορικός το 1885, ο Γκούσταφ Κον, την έννοια του μεγάλου κράτους, όταν δημιουργούνται τα εθνικά κράτη το ένα μετά το άλλο στα Βαλκάνια. Μία έννοια που την βρίσκει πολύ ενδιαφέρουσα και τη χρησιμοποιεί και ο Έρικ Χόμπσμπαουμ. Προκειμένου ο Χόμπσμπαουμ να μας περιγράψει την έννοια και το περιεχόμενο της βαλκανιοποίησης. Τι είναι κατά τον Χόμπσμπαουμ η βαλκανιοποίηση? Είναι αυτό που λέει ο Κον Kleinstaaterei, δηλαδή τον κατατεμαχισμό των μεγάλων αυτοκρατοριών και τη δημιουργία ενός συστήματος μικρών έως και μικροσκοπικών κρατών στα Βαλκάνια κατά το 19ο αιώνα. Νεόκοποι βέβαια εθνικισμοί όπως ο αλβανικός και ο τουρκικός εθνικισμός, που εμφανίστηκαν όψιμα τον 20ο αιώνα, δεν φαίνεται να έχουν αντιληφθεί αυτόν τον κανόνα του Kleinstaaterei μέχρι και σήμερα. Σε κάθε περίπτωση, η έννοια καταστροφή, πέρα από το απτό γεωπολιτικό, ανθρωπιστικό και στρατιωτικό της μέγεθος, η καταστροφή του 1922 είναι και μια έννοια υποκειμενική. Και γιατί το λέω αυτό? Διότι αν τη βάλουμε μέσα στο ιστορικό της πλαίσιο, θα αντιληφθούμε ότι η Ελλάδα βίωσε τραυματικά το 1922, επειδή ακριβώς μέσα σε ένα πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, λίγο πριν, 2 δεκαετίες περίπου νωρίτερα,
έκανε ένα τεράστιο άλμα προς τα εμπρός, που όλοι το γνωρίζουμε, και από μια απαξιωμένη δύναμη το 1897, εξελίχθηκε από ένα σκάρπαζο εισπράκτορα στο Βαλκανίων, έφτασε μετά το 1897 να γίνει προσωρινά ένας υπολογίσιμος γεωπολιτικός παράγοντας στην Εγγύης Ανατολή. Και χαρακτηριστική αυτής της γεωπολιτικής εξύψωσης της Ελλάδας, χαρακτηριστική πιστεύω αποτύπωση, είναι ένα ιστορικό και εμπνευσμένο διάγγελμα του βασιλιά Κωνσταντίνου προς τον στρατών και των στόλων, έτσι επιγράφεται, το οποίο το εκφώνησε, τώρα ποιος το έγραψε είναι άλλο θέμα, δύσκολο να το βρούμε, το οποίο το εκφώνησε ο βασιλιάς των Ελλήνων λίγο πριν την τυπική λήξη των Βαλκανικών πολέμων, ενώ βρισκόταν ακόμη εν εκστρατεία σε βουλγαρικό έδαφος, συγκεκριμένα στο Λιβούνοβο, στη θέση Λιβούνοβο, στις 26 Ιουλίου του έτους 1913. Τι λέγει εκεί ο βασιλιάς Κωνσταντίνος? Ανάμεσα στα άλλα, σας διαβάζω κάποιες χαρακτηριστικές φράσεις. Απευθυνόμενος προς τους στρατιώτες και τους ναύτες, το αίμα σας, η κόπη σας, η ανδρεία σας και η καρτερία σας έκαναν την πατρίδα μας μεγάλη. Όχι δε μόνον μεγάλη, συνεχίζει αυτό το ιστορικότατο διάγγελμα, αλλά και τετιμημένη και σεβαστή και ένδοξον εις όλον τον κόσμο. Και συνεχίζει λίγο παρακάτω, μη χαμογελάς Σωτήρη, είμαι βέβαιος ότι στην καρδία νεκάστου προέχει ως αρίστη αμοιβή το συναίσθημα ότι έκαμε την Ελλάδα μεγάλη. Αλλά εκεί πέρα κάνει μια αποστροφή ο Κωνσταντίνος, αλλά το έργο μας δεν ετελείωσε. Και ποιο μήνυμα περνάει προς τους Έλληνες επιστράτους? Πρέπει η Ελλάδα να γίνει ισχυρά ισχυροτάτη, να μεταφέρετε και να μεταδώσετε την άκαμπτον απόφαση όλων μας να κάμωμεν Ελλάδα πολεμικός ισχυροτάτη, σεβαστήν εις τους φίλους της και τρομεράν εις τους εχθρούς της. Αυτό το όραμα μιας Ελλάδας πολεμικός ισχυροτάτης, σεβαστής της στους φίλους της και τρομεράς στους εχθρούς της, που το συναντάμε ένθεν κακήθεν έτσι και στο διαδίκτυο σε διάφορα σημεία του έντυπου λόγου, χωρίς να υποψιαζόμαστε σήμερα και εγώ παλιότερα την προέλευσή της. Αυτό λοιπόν το όραμα ήταν η κυρίαρχη αυτοεικόνα της Ελλάδας για μία περίπου δεκαετία. Πέρασε στη δημόσια ιστορία και βεβαίως χάθηκε από τα γραπτά κείμενα όταν επήλθε η καταστροφή και η απότομη προσγείωση το 1922. Ένα τέτοιο σχόλιο κάνει βέβαια κατόπιν εορτής και ο πρίγκιπας Ανδρέας, εξόριστος πλέον, το 1928 στη γνωστή του μελέτη για το Σαγκάριο. Εκεί μεταξύ άλλων λέγει ότι η Ελλάς ως διαμαγείας μετεβάλλεται ως εις μέγα και ισχυρόν κράτος. Ενώ ακόμη και η Κωνσταντινούπολη, σχολιάζει ο πατέρας του πρίγκιπα Φιλίππου, η κορονής του όλου έργου φαινόταν ως εύκολος λία. Έτσι. Στην πραγματικότητα όμως, σχολιάζει ο ίδιος άνθρωπος, Sir Michael, the grandfather of the King of England. Οι δυνάμεις της χώρας, της Ελλάδας δηλαδή, παρέμεναν ασθενείς. Για να γλυκάνουμε την πίκρα, έτσι, 100 χρόνια μετά και να χρυσώσουμε το χάπι, θα λέγαμε ότι η πορεία αυτή της χώρας μας προς την εθνική καταστροφή δεν ήταν ένα φαινόμενο μοναδικό και ασύνηθες, αλλά σε αυτή την καταστροφική πορεία είχε αρκετούς ομοιοπαθείς και μάλιστα γειτονικούς συνοδοιπόρους, με χαρακτηριστικότερο τέτοιον συνοδοιπόρο τη Βουλγαρία. Οι ομοιότητες εδώ και οι αναλογίες είναι εκπληκτικές, θα έλεγα. Η ήττα της Βουλγαρίας στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο προσδιορίζεται στην κυρίαρχη αφήγησή της ως «national καταστρόφα», με αυτόν τον ελληνοπρεπή πάλι όρο. Στην ιστορική αφήγηση των Βουλγάρων σημειώνω δύο φράσεις από το βουλγαρικό κείμενο. Το 1918 θα λέγαμε ότι ο ιστορικός χρόνος σταμάτησε. Ανοίγω εισαγωγικά. Ο ένδοξος πόλεμος, γράφει η ιστορία των Βουλγάρων, ο ένδοξος πόλεμος τελείωσε όχι μόνον άδοξα αλλά και πονίδιστα. Από εκεί και πέρα δεν έχει κανείς τίποτα να αφηγηθεί. Καταλαβαίνουμε από αυτά τα ολίγα ότι το τραύμα στην εθνική τιμή των δύο βαλκανικών εθνών παύλα κρατών ήταν μεγάλο, τεράστιο θα λέγαμε, και φυσικά δυσίατο. Και αυτό το τραύμα στην εθνική τιμή το συναντάμε πέρα από την αποτίμησή του και με έναν τρόπο πιο γλαφυρό. Για παράδειγμα,
στην εφημερίδα Καθημερινή, σε ένα πρωτοσέλιδο της εφημερίδας Καθημερινή, την 3η του Σεπτέμβρη, με το παλαιό ημερολόγιο μετρώντας, την 3η του Σεπτέμβρη του 1922, όταν η Σμύρνη πλέον καιγόταν. Γράφει αυτό το φύλλο, η ναυαρχίδα του αντιβενιζελικού τύπου, ότι την συνείδηση της Ελλάδος θα βαρύνει στους αιώνας το αίμα των αθών, οι οποίοι κρεουργούνται στη δουλωθήσαν Ανατολήν. Η Ελλάς, συνεχίζει η εφημερίδα Καθημερινή, απεπειράθη να τους ελευθερώσει και δεν ειδημήθη. Η θέλησε να τους σώσει και δεν το κατόρθωσε. Και καταλήγει, την συνείδηση της Ελλάδος θα πλήττει στους αιώνας οι τύψεις και το μέτωπόν της θα διαβιβρώσκουν ερητίδες του πένθους δια την αιματηράν αντιστροφήν της ελευθερωτικής της προσπαθίας. Συντριπτική και τραγική λοιπόν η ήττα της Ελλάδας. Παρόλα αυτά, ο χειρισμός της ήττας δεν ήταν, θα έλεγα, τόσο τραγικός, ούτε ατυχής. Η Ελλάδα, σε αντίθεση με τη Βουλγαρία και άλλα ηττημένα κράτη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, χειρίστηκε την ήττα της με έναν τρόπο αρκετά λειτουργικό και δημιουργικό και δημιούργησε, όπως σημειώνεται σε μια πρόσφατη διδακτορική διατριβή, μια υβριδική κουλτούρα της νίκης στη χώρα μας. Μια θεσμική μνήμη, σε θεσμικό επίσημο επίπεδο, μια θεσμική μνήμη δηλαδή των εθνικών πολέμων, η οποία δεν ακολουθούσε την κουλτούρα της ήττας που βλέπουμε στη δημοκρατία της Βαϊμάρης, η οποία αποτέλεσε και το υπόστρωμα του γερμανικού ρεβανσισμού και τελικά του μιλιταρισμού και του ναζιστικού κινήματος. Αλλά στην χώρα μας η μνήμη των πολέμων ακολούθησε το γαλλικό πρότυπο, με κορυφαία ηλική αποτύπωσή της το μνημείο, το γνώστο στρατιώτη που αντιγράφει το αντίστοιχο μνημείο κάτω από την Arc de la Triomphe. Η Ελλάδα πώς εξηγείται αυτό το φαινόμενο της κουλτούρας της νίκης? Διότι η Ελλάδα ήταν ένα κράτος συντηρητικό στο Μεσοπόλεμο. Ένα κράτος το οποίο τάσσεντο αναφανδόν και χωρίς επιφυλάξεις υπέρ της συντήρησης του εδαφικού status quo και το οποίο εγγυάτο η Γαλλία πάνω απ' όλα, ισχυρότερη τότε δύναμη μέχρι το 1936-38 στην Ευρώπη, η Γαλλία, και οι συνθήκες που είχαν υπογραφεί στη γαλλική πρωτεύουσα και στην περίπτωσή μας βεβαίως εγγυάτο και η συνθήκη της Λοζάνης που θα εορτάσουμε του χρόνου. Και η κουλτούρα αυτή της νίκης στη χώρα μας εξυπηρετούσε και έναν σκοπό, θα λέγαμε, εσωπολιτικό, να εξοβελιστεί από το εσωτερικό της χώρας κάθε ρεμβανσισμός και επιθετικό πνεύμα κατά της Τουρκίας. Και βλέπουμε ότι οι πρόσφυγες όντως δεν εκδηλώνουν ανοιχτά ένα ρεμβανσισμό, δηλώνουν τον πόθο της παλινόστησης μέχρι που υπογράφτηκε η συνθήκη της εγκαταστάσεως το 1930 με την Τουρκία, αλλά ένας τέτοιος ρεβανσισμός και αναθεωρητισμός δεν υπάρχει ούτε στον κόλπο των προσφύγων, σε αντίθεση με ό,τι συνέβαινε στην γειτονική Βουλγαρία. Το μόνο διάλειμμα αναθεωρητισμού στη χώρα είναι η δικτατορία του Θεόδωρου Πάγκαλου το 1925-26, ο οποίος οραματιζόταν ένα πόλεμο ρεβάνς με την Τουρκία στο χώρο της Ανατολικής Θράκης και ενδεχομένως και στη Δυτική Μικρά Ασία, αλλά τα σχέδιά του να βάγισαν. Και εδώ κορυφαίο ρόλο είχε ο Ανδρέας Μιχαλακόπουλος. Ο Ανδρέας Μιχαλακόπουλος, όπως και να το αναγνωρίσουμε, ο Νικόλαος Πολίτης, ήταν οι δύο, Μαριλένα, οι δύο αρχιτέκτονες αυτής της νέας πραγματικότητας που διαμορφώνεται στο Μεσοπόλεμο στη διάρκεια της δεκαετίας και μέχρι το τέλος της πρώτης μεσοπολεμικής δεκαετίας του 1920. Η Ελλάδα αδύναμη πλέον, ρεαλιστικά σκεπτόμενη, αδύναμη και διπλωματικά απομονωμένη, επιδιώκει την κατοχύρωση του καθεστώτος των διεθνών συνθηκών της ειρήνης, τη διασφάλιση της διεθνούς νομιμότητας και του εδαφικού status quo και την άμβληση των ενδοβαλκανικών διαφορών μέσα από τη σύσφυξη των διμερών σχέσεων. Παράγωγα αυτής της πολιτικής της ειρήνης είναι τα σύμφωνα φιλίας με τη Ρουμανία το 1928, με την Γιουγκοσλαβία το 1929 και βεβαίως η κορυφαία πράξη είναι εκείνη που υπογράφει ο Βενιζέλος το 1930 στην Άγκυρα.
Δεν ήταν εύκολη αυτή η πορεία, διότι θα μπορούσε κάλλιστα να είχε προκαλέσει αντιδράσεις στο εσωτερικό και στοίχησε πολιτικά, όπως ακούσαμε νωρίς σήμερα, στο κόμμα των Φιλελευθέρων, τουλάχιστον σε τοπικό αλλά και σε εθνικό επίπεδο, εκλογικό επίπεδο. Ωστόσο, αυτή η προσπάθεια του Βενιζέλου για ελληνοτουρκική σύσφιξη των σχέσεων και καταλλαγή των παθών είχε στήριξη, μια ευρεία στήριξη σε διανοητικό επίπεδο. Είχε τη στήριξη της λεγόμενης γενιάς του 30, με κορυφαία περίπτωση και πρωταγωνιστή αυτής της προσπάθειας τον Γιώργο τον Θεοτοκά, ο οποίος είναι γνωστός ως ο πολιτικότερος της γενιάς του 30. Το έργο του «Εμπρός στο κοινωνικό μας πρόβλημα» είναι πολύ χαρακτηριστικό και λαλίστατο επ' αυτού του θέματος, αλλά και μια σειρά άρθρων και γενικότερα μια έντυπη παραγωγή του Γιώργου του Θεοτοκά τεκμηριώνει αυτό, αλλά δεν ήταν και ο μοναδικός που στήριξε αυτή την προσπάθεια συμφιλίωσης που προσωποποιείται καλός ή κακός στο πρόσωπο του Ελευθερίου Βενιζέλου. Συνοδοιπόρος με τη γενιά του 30 είναι και ο Παναγιώτης ο Κανελόπουλος, ο οποίος στην κορυφαία του μελέτη εκείνη την εποχή, στο δοκίμιό του «Η κοινωνία της εποχής μας», το έτος 1932, κάνει δύο πράγματα. Πρώτον, λέγει, πρώτα κάνει έναν διαχωρισμό ανάμεσα σε δύο έννοιες, τον εθνισμό και τον εθνικισμό. Τον εθνικισμό τον καταδικάζει και λέγει ότι ο εθνικισμός δεν συνίσταται αναγκαίως εις εδαφικήν εξαπλωτικήν κίνηση. Δηλαδή, ακόμη και τον εθνικισμό, τον οποίο του καταδικάζει και ανταυτού θέτει στο προσκήνιο τον εθνισμό, ο Παναγιώτης ο Κανελόπουλος θεωρεί ότι ο εθνικισμός μπορεί να έχει και άλλο περιεχόμενο πέραν του εδαφικού και του επεκτατικού. Το ίδιο πράττει ένα πνευματικό τέκνο του Κανελόπουλου, ο Γεώργιος Αλεξιάδης, ο οποίος ήταν τότε νεαρός σε ηλικία, λίγο πριν τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, ήταν δικηγόρος στο επάγγελμα και στη διάρκεια της κατοχής είχε ενεργό πολιτική δράση μέσα από την ΠΕΑΝ. Ήταν ο θεωρητικός της ΠΕΑΝ, γλίτωσε την εκτέλεση, σε αντίθεση με τον αρχηγό της οργάνωσης αυτής. Το 1939, λοιπόν, ο νεαρός τότε, Γεώργιος Αλεξιάδης, σε ένα άρθρο του στο Αρχείο Οικονομικών και Κοινωνικών Επιστημών του Δημητρίου Καλιτσουνάκη, γράφει τα εξής. Πατρίς είναι έννοια συνδεδεμένη αρρήκτως προς την γην, ορισμένη γην, ενώ η ιδέα του έθνους δεν έχει διόλου ανάγκη αυτής διανατραφεί και γιγαντωθεί. Αποδομεί δηλαδή την κυρίαρχη έννοια που έχουμε, την κυρίαρχη εικόνα που έχουμε για το έθνος. Αμφότερε βεβαίως σε έννοια αύτε παριστούν περιοχάς των οποίων οι κύκλοι συνήθως ταυτίζονται. Δύναται όμως να υπάρξουν και ανεξαρτήτως αλλήλων. Ουχή σπανίως δε η ιδέα του έθνους επιβάλλει στον φορέα της να απαρνηθεί την ιδέα της πατρίδος. Και λίγο παρακάτω σημειώνει ότι οι Έλληνες αναγκάστησαν πολλάκις κατά το διάστημα της μακράς ιστορίας των να εκλέξουν μεταξύ έθνους και πατρίδος. Άλλο έθνος, άλλο πατρίδα, έτσι. Εις βάρος των Ελλήνων δηλαδή, λέει ο Αλεξιάδης, μάλιστα επραγματοποιήθη και η μοναδική στην ιστορία περίπτωσης ομαδικής αναγκαστικής εγκαταλείψεως των αιωνοβίων των πατρικών εστιών. Αναφέρεται στην ελληνοτουρκική ανταλλαγή των πληθυσμών. Και καταλήγει αυτό το πνευματικό τέκνο του Παναγιώτη Κανελόπουλου ότι το έθνος δεν είναι σήμερον χώμα μόνον. Και αυτό το γράφει λίγο πριν ο Χίτλερ να απαντήσει το κουμπί του πολέμου. Λίγο πριν να εισβάλλει στην Πολωνία. Εν τέλει, που θέλω να καταλήξω ότι οι Έλληνες απέδειξαν στο Μεσοπόλεμο μετά το 1922 και κυρίως προς το τέλος της δεκαετίας του 1920 ότι είναι ένας λαός δεόντως ρεαλιστικός και προσαρμόσιμος στις εκάστοτε νέες συνθήκες. Και όπως επισημαίνει ο Κωνσταντίνος Τσουκαλάς στην ελληνική μορφή της διατριβής του που κυκλοφόρησε το 1977 και εγώ σε μια πιο πρόσφατη μελέτη μου το 2011,
Οι Έλληνες, λόγω της μεγάλης τους διασποράς, είναι ένας λαός διασπορικός, μας θυμίζει ο Ρίτσαρντ Κλόγκ, λόγω της μεγάλης τους διασποράς, αλλά και της μεταπαρατικής φύσης τους, η Όλγα η Κατσαρδή μας λέει ότι η εθνική εξειδίκευση των Ελλήνων είναι το εμπόριο και του παρεπόμενου κοσμοπολιτισμού τους, αλλά και πάνω απ' όλα, ποιος είναι ο βαθύτερος λόγος που εξηγούν αυτή την υπερεδαφικότητα και τον ρεαλισμό των Ελλήνων, ο εμποτισμός τους με το πνεύμα του γαλλικού διαφωτισμού. Σε αντίθεση με άλλους βαλκανικούς λαούς που έχουν επηρεαστεί από ρομαντικές και νεορομαντικές ιδέες γερμανικής προέλευσης, οι Έλληνες επηρεασμένοι και εμποτισμένοι, όπως μας διαφωτίζει ο Κ.Θ. Δημαράς, από τις ιδέες του γαλλικού διαφωτισμού, ανέπτυξαν στην πορεία της ιστορίας τους έναν, θα έλεγα εγώ, πιο ορθολογιστικό, όσο μπορεί να είναι ορθολογιστικός, έναν πιο ορθολογιστικό εθνικισμό σε σχέση με τους γειτονικούς λαούς και διακρίθηκαν στο Μεσοπόλεμο πλέον, όταν το status quo των συνόρων λίγος πολύ διαμορφώθηκε οριστικά, διακρίθηκαν για μια υπερεδαφικότητα, η οποία η υπερεδαφικότητα υπερβαίνει τα κρατικά σύνορα και ακυρώνει την τοποφιλία, δηλαδή την αιμονική πρόσληψη σε έναν τόπο. Τελείωσα. Εν κατακλείδη, θα έλεγα ότι αυτή η επέτειος των 100 χρόνων του 1922 μπορεί να στοιχειοθετήσει μια αναφετηρία για μια νέα εθνική αυτογνωσία και ένα εφαλτήριο για μια θέαση του μέλλοντος του ελληνισμού και του κράτους μας και του κόσμου γενικότερα, μια θέαση πολύ πιο θετική, πέρα από νίκες και πέρα από καταστροφές. Αυτά τα ολίγα από την πλευρά μου. Σας ευχαριστώ πολύ.